Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Στράτος και δίπλα μου έχω το Σωτήρη. Έχουμε φτιάξει ένα καινούργιο κανάλι στο YouTube, λέγεται Minecraft Friends. Παρακαλούμε άμα θέλετε να κάνετε subscribe. Για πολλά βίντεο. Ναι, γιατί θα ανεβάσουμε κι άλλα πάρα πολλά βίντεο με tutorials. Λοιπόν, τα ονόματά μας είναι ο Στράτος και ο Σωτήρης. Εγώ είμαι ο Σωτήρης και ο Στράτος. Ναι, και εγώ είμαι ο Στράτος. Λοιπόν, ο Σωτήρης είναι κάτσε ρε ακίνητος. Ο Σωτήρης είναι κάτσε ακίνητος. Πίσω. Ο Σωτήρης είναι αυτός ο Χάρη 122.002 Και εγώ είμαι αυτός εδώ ο Άλεξ. Μισό λεπτάκι. λοιπόν, και παίζουμε ένα mode. Να τον βλέπετε αυτό το κίτρινο, αυτός είναι ο Άλεξ. Και παίζουμε σε ένα premium server, στον οποίο παίζουμε ένα mode, πώς ονομάζεται Στράτο? The Walls. Λέγεται The Walls και παίζουμε στην πίστα Fantasy. Σε ένα map που ονομάζεται Fantasy. Λοιπόν, στόχος αυτού του παιχνιδιού είναι 4 ομάδες, εντάξει. Η team green, red, blue και yellow. Λοιπόν, και η κάθε ομάδα χωρίζεται από τείχους. Και αυτή η τείχη λοιπόν που χωρίζουν τις ομάδες πέφτουν σε 15 λεπτά. Μόλις πέσουν οι τείχοι, η κάθε ομάδα πρέπει να έχει μαζέψει iron, ξέρετε, δηλαδή μέταλλα, να έχει φτιάξει πανοπλία σπασιά για να πολεμήσει τους άλλους. Επίσης, στη μέση αυτού του map, μόλις πέσουν οι τείχοι, υπάρχει ένα δέντρο τα οποία από κάτω έχουν διαμάντια. Λοιπόν, πηγαίνω εγώ με το Στράτο συνήθως, τα παίρνουμε, αν και είναι λίγο δύσκολο, ξέρετε γιατί, διότι πάνε όλοι να πάρουν τα διαμάντια. Υπάρχουν μόνο 5. Μόνο 5 για 24 παίκτες. Και εγώ με το Στράτο είμαστε από αυτούς που συνήθως τα παίρνουμε. Ωραία. Και αυτά λοιπόν. Στράτο, έχεις να προσθέσεις κάτι? Ναι, πιθανόν να υπάρξει και μέρος 2 εδώ πέρα λόγω ενός προβλήματος. Όχι προβλήματος, επειδή το πρόγραμμα που έχουμε εμείς για να τραβάμε την οθόνη, το Bandicam, μπορείς να τραβάς βίντεο κάθε 10 λεπτά. 10 λεπτά, συγγνώμη, και μετά άλλα 10 λεπτά. Γι' αυτό θα μπορεί να κοπεί κατά λάθος το βίντεο, αλλά μην ανησυχείτε, θα ανεβάσουμε και part 2. Μην ανησυχείτε καθόλου. Και ίσως και part 3 άμα είμαστε τυχεροί. Και μπορεί και part 4. Άμα καθίσει ο αγώνας. Τέλος πάντων. Πρέπει να σκοτώσουμε τους εχθρούς 100%. Γιατί άμα δεν τους σκοτώσουμε χάνουμε το παιχνίδι. Δεν θέλω να το πενευτώ, αλλά εγώ και ο Σωτήρης είμαστε top players όπως όλοι οι Έλληνες. Ελάτε ρε Ελληνάρες. Ζήτω γελάς. Λοιπόν, και Σωτήρη μπορώ να ολοκληρώσω. Και βασιζόμαστε όπου είμαστε τόσο καλοί στο Minecraft σε ένα παιδί. Το λένε Κώστα Βλάμη. Θα δείτε τώρα τι θα κάνει. Ένα χειροκρότημα. Αλλά επειδή όλη την ώρα μας λένε μπάτε επειδή αυτός είναι καλύτερος, του στρίβουμε αυτό το βίντεο στη μούρη. Φάτα όλε! Λοιπόν, σε 5 αρχίζουμε. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Καλή μας τύχη. Λοιπόν, Στράτο, μήπως λαγκαρείς? Λίγο. Πολύ ωραία. Έχω συνηθίσει λίγο με το lag γιατί τα βίντεο ξέρετε έχουμε και άλλα κανάλια. Αλλά λοιπόν, δεν τα χρειάζεται να βλέπει το Στράτος εκεί που πήγε ο Στράτος αυτή τη στιγμή. Είναι ένα σπίτι. Έχεις πάει, Στράτο? Ναι, έχω πάει. Ωραία, στο οποίο μαζεύουμε εκεί υλικά, ξέρετε, iron, μέταλλα κτλ. Για να φτιάξουμε πανοπλίες. Θα δείτε, θα φτιάξουμε και μια ωραία βάση στον ουρανό. Θα σας αρέσει, πιστεύω. Και για όσους δεν παίζουν Minecraft και βλέπουν βίντεο για να δουν πώς είναι, πρέπει να το δοκιμάσετε. Πρέπει. Παρακαλώ, αν δεν ξέρετε πώς θα το κατεβάσετε, γράψτε ένα comment και θα σας πω εγώ πώς. Εντάξει. Αλλά όχι βρισχές, γιατί θα σας στείλουμε private message. Μόλις πληροφορήσω ότι πέθανε ένας κόκκινος από τη Red Team. Το πλάκα. Πέθανε έπεσε από ψηλά όμως. Δώσ' μου ξύλινη. Ξύλινη, περίμενε. Πάρε. Την πήρα αυτός. Κατεβαίνω κάτω, μην αργείς πολύ αν μπορείς. Συγγνώμη παιδιά, λαγκάρω, γι' αυτό είναι έτσι. Συγγνώμη. Στράτο, ξεράκαρες.
Ξελάγκαρα, αλλά είμαι ακόμα με την ξύλινη αξίνα, είμαι λίγο αργός. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Κατέβα θα μαζέψω αέρα. Λόγω του lag. Άμα ότι είναι πολλοί παίκτες κάτω. Δεν αν προλάβουμε να πάρουμε αέρα. Βασικά όχι, θα προλάβουμε. Πάρε όσο μπορείς. Όσο μπορείς. Σοβαρά αυτό θα κάνω. Λοιπόν, για τους φίλους μας που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, φίλες. Βέβαια φίλες. Ναι, και βέβαια φίλες, εντάξει, αυτό είναι. Αν σας αρέσει το βίντεο, πείτε το μας ή κάντε ένα subscribe έτσι ή να το βλέπετε έτσι για να έχουμε ξέρει πολλές προβολές. Ευχαριστώ. Αυτό πρώτα απ' όλα. Μαζεύουμε. Μαζεύεις Κώστα, Στράτο. Κάτσε, εσύ μαζεύεις, εγώ δεν μαζεύω. Στράτο, άνοιξες κανένα σεντούκι? Όχι, γιατί. Γιατί έχουν εντύπωση ότι κάποιος μας πήρε το μυστικό σεντούκι. Α, ναι, και ξεχάσα. Κάποιος φτιάχνει μυστικό δρόμο, Ξέχασα να σας πω ότι σε αυτό το map που παίζουμε, σε αυτό το map, υπάρχουν πολλές μυστικά περάσματα. Κόλλησα. Ένα ηλίθιο νουμπάκι. Σωτήρη, έλα να με ξεκολλήσεις. Τι έγινε, ρε? Εκεί σε μια... Παίζετε στην ίδια τρύπα? Ναι, ένα Όχι, ηλίθιο ρε. νουμπάκι. Ένα ηλίθιο νουμπάκι που σκάβει τρύπα μπροστά μου. Να έρθω. Έλα βέβαια. Φύγε! Φύγε! Έλα, σκάβω. Έλα. Ευχαριστώ. Μπάκι. Πάει. Μην μου πάρεις όλο το αέρα, σε Δεν θα σου παρακαλώ. πάρω το άλλο, Στράτο, μην ένσυχες. Αλλά και εσύ έπρεπε να έρθει πιο νωρίς όμως. Ρε, λάγκα ρε. Τι νουμπάκι, Θεέ μου. Δεν ξέρει καν να χρησιμοποιεί την αξίνα. Εγώ. Όχι εσύ, ρε. Ένας άλλος νομίζει ότι η αξίνα σπάει ξύλα. Τι? Και του σπάσει η αξίνα, φίλε. Σοβαρά. Πρέπει να σου βάλω ένα πισό εδώ πέρα να βλέπεις. Ναι, αλλά μου πήρες όλο το iron. Και εγώ νομίζω ότι έχω. Πόσο έχεις? 26, Εγώ 3. Ρε, με κοροϊδεύεις ή μου. Δεν σε κοροϊδεύω. Έχω ένα lag. Έλα, έχει εδώ Στράτο. Σωτήρη, Θα βγούμε σε Σωτήρη. ένα μυστικό δρόμο. Κοίτα που θα βγω, κοίτα που βγήκα. Ξέρω. Έλα εδώ Στράτο, γρήγορα. Εδώ μέσα. Μάζεψε εδώ. Και μόλις ξανά πληροφορήθηκα, πέθανε από τον συνεργάτη μου, πέθανε ένας μπλε. Έπεσε από ψηλά δηλαδή. Ναι, δεν έχει τίποτα. Πόσο iron. Λοιπόν, δεξιά στην οθόνη του Στράτου δείχνει σε πόσα λεπτά πέφτουν οι τείχοι. Και αυτή τη στιγμή θα πέσουν σε πόσα, 10 λεπτά ακριβώς όμως. Ναι, βάλε και κάτι δεύτερα. Πόσο iron είναι Στράτο? 11. Δυστυχώς. Ωραία, εντάξει, δεν πειράζει, έχω 40, μαζεύω και τους δυο μας. Πού είσαι? Πού είσαι? Εδώ μαζεύω. Πού? Λοιπόν, περιμένε, έλα πάμε. Έκλεισες τον καταράκτη. Πάμε μαζί, ναι, έχω κάνει. Πάμε Στράτο μαζί, φεύγουμε. Έλα μαζί μου. Έρχεσαι, είσαι πίσω μου. Νωρίς. Λοιπόν, Έχεις και για τους δυο μας? έχω 42, λοιπόν, θα πούμε εδώ πέρα να μαζέψουμε άλλο. Μπες. Εδώ πέρα τώρα θα σε δείξω Στράτο εκεί που θα σκάψει. Θα πάμε να πάρουμε κάτι. Εδώ. Όχι, ρε, εδώ. Για τα σκυλιά. Α, εδώ. Ναι, θα πάμε να σκάψουμε να πάρουμε κάτι σκυλιά. Εγώ νόμιζα για τα... Κάτι αυγά σκυλιών, αλλά όχι. Ναι, τα οποία. Μπροστά σκάψεις τώρα. Τα οποία μας βοηθάνε, ξέρω εγώ, αν κάποιος αντίπαλος σε χτυπάει, τα σκυλιά αυτόματα θα το χτυπήσουν. Σκάψε όλη ευθεία, μπράβο, εκεί είχαμε. Στράτο, μάζεψα αέρον εδώ δεξιά. Πήγαινε πάρει τους σκύλους. Το iron εδώ είναι. Και δεν το είδα. Τι νουμπάκι που είναι. Ξαναπέθανε ένας κόκκινος. Είναι νουμπάκι.